Ωραία. Για διάβασε να δούμε τι έχουμε. Λοιπόν, ο ύποπτος μας λέγεται Βλαντίμιρ Γιαννίροφ, ετών 30, ρώσικη υπηκότητα. Παρακάτω. Ποινικό μητρό έχει. Έχει αναμεχθεί το όνομά του σε πολλές υποθέσεις κλοπής και παρεμπορίου πολύτιμων λίθων στο εξωτερικό, αλλά δεν έχει συγκριθεί ποτέ λόγω έλλειψης στοιχείων. Στην Ελλάδα κατέφθασε την τελευταία εβδομάδα με το όνομα Βάιος Γιαννήρης και πριν 2 μέρες ήρθε στην πόλη μας. Ωραία, τα υπόλοιπα τα ξέρουμε. Φαίνεται πως είναι γάτα ο τύπος. Το έξυπνο πουλί από τη μύτη πιάνεται. Για την τύψα που συνάντησε χθες, έχουμε βρει κάτι. Ναι, έψαξα το όνομά της στα αρχεία μας. Σβετλάνα Λιζάρντοβα βρίσκεται στην Ελλάδα τα τελευταία 4 χρόνια, ρώσικης καταγωγής, αρτίστα. Αυτή είναι καθαρή. Δεν πρέπει να είναι τυχαίο που ο Γιαννίροφ ήρθε στην πόλη τώρα που αναμένεται το διαμάτι. Πρέπει να έχει βάλει στο μάτι την κόκκινη Αλεπού. Τσακάλι. Και εσύ για πρωτάρα καλά τα πήγες. Άντε φτιάξουμε τώρα ένα ελληνικό. Διπλό.